Εμπρός. Ο Μάνος Σέργιος. Ο ίδιος. Είμαι ο ταξοφύσας σου τηλεφωνώ. Εκ μέρους του κυρίου Σάντος. Τι πράγμα? Είσαι στην προεπιλογή της Εθνικής Για Βραζιλία. Με πήρανε στην Εθνική! Με πήρανε στην Εθνική! Γεια χαρά. Με έχει φωνάξει ο κύριος Σάντος. Βρήκα καλό στον νέο. Για πάμε. Έλα πάμε Μάνο, πάμε! Έχουμε ακούσει είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Είναι έκπληξη, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις. Έδεσε αμέσως με την ομάδα. Τρώει σίδερα. Τι να πρωτοπώ. Εντάξει, ζω το όνειρό μου. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που τον έχουμε μαζί μας. Πιστεύω σε μένα και πιστεύω θα τα καταφέρω. Ο Μάνος Σέργιος muito bom jogador. Το πιστεύω. Μεγάλωσα στο Αντίριο από Βραζιλιάνους γονείς που είχαν έρθει μετανάστες, αλλά σύντομα με πήρανε και πήγαμε στο Ρίο για να τους θυμίσει, λέει, την πατρίδα. Πιο δύσκολος επιθετικός που έχω μαρκάρει. Εξιχάφ. Δουλευταράς. Τρεχαντήρι μεγάλο. Νομίζω ότι είναι ένας παίκτης all around. Είναι πολύ καλό τρεπάνι. Εντάξει, προσπαθώ. Να στο κάτω το τιμημένο. Τώρα! Από την πρώτη στιγμή που ήρθα, όλα τα παιδιά με καλοδέχτηκαν. Μάνο! Δωράκι! Ένιωσα σαν να μπήκα σε μια πραγματική οικογένεια. Πολύ γέλιο. Συνεντάει ο Γιώργος Πέτρος έναν τύπο. Πάλι ανοίγω, θα μας πεις. Πού κρύβονταν αυτός ο παίχτης, ρε παιδιά? Ο φόβος και ο τρόμος μπορούν τον αντιπάλων. Καλώς. Με έχει ξεφτυλίσει. Να πανηγυρίσω κι εγώ μια φορά. Δεν παίζει άλλο. Νιώθουμε δικαιωμένοι για το Μάνο. Τόσο δυνατό παίκτη δεν έχω δει στην Premier League. Μάνος Σέργιos는 아주 좋은 축구 선수입니다. Είναι παίκτης που παίζει για την Ακόμα εντάξει, τα φάουλ του θέλουν λίγο δουλειά. Κάθομαι, δουλεύω τα στημένα, τα φάουλ, ειδικά. Μου τονίζει και ο προπονητής ότι μπορεί να χρειαστώ στα ελεύθερα χτυπήματα, οπότε δουλεύω το φάουλ πολύ. Τις ευκαιρίες θα πρέπει να τις πάρει μόνος του. Πιστεύω σε μένα και πιστεύω θα τα καταφέρω. Έχει και δεξί και αριστερό, βρίσκει γωνίες, γκολ πρέπει να βρει λίγο και θα είμαστε καλύτερα. Το θυμάμαι από παλιά, στις μικρές εθνικές ομάδες, εκεί στην Κερκίδα. Δεν ήταν έκπληξη για εμάς, εγώ το περίμενα. Αυτός δεν το περίμενε. Τρεχαντήρι, τρομερό. Ειδικά με το μηχανάκι, πάει σφαίρα. Είναι παίκτης που παίζει για την ομάδα. Πρώτα για την ομάδα. Το βάζουμε μπροστά, τρώει αυτό στο ξύλο και εμείς είμαστε στον αφρό. Έλα Μάνο. Πάμε. Πάνω απ' όλα είναι η εθνική, το γνωρίζει πολύ καλά, όπως και όλοι μας, και τα δίνει για την ομάδα. Γεια χαρά. Με έχει φωνάξει ο κύριος Σάντος. Βρήκα καλό στον νέο. Ο Μάνος Σέργιος είναι ένας πολύ ποιοτικός παίχτης. Ήδη δείχνει ότι πάει αρκετά καλά, οπότε δεν το φοβάμαι. Ακόμα εντάξει, τα φάουλ του θέλουν λίγο δουλειά. Δεν μας βρίσκει πολύ στην προπόνηση, την αιστεία. Αλλά πιστεύω άμα το δουλέψει και συνεχίζει να το δουλεύει, θα πάρει και αυτές τις ευκαιρίες στα φάουλ. Με την ακτή Λεβαντοστή έχει το σώμα στο να σταθεί δίπλα τους. Ο Μάνος μπορεί να είναι δίπλα τους και να τους κοντράρει, να πάρει φάουλ. Πιστεύω μπορεί να σταθεί πολύ καλά σε αυτό το παιχνίδι. Ναι, είναι πολύ εύκολο να δέσει πιστεύω με αυτή την εθνική, γιατί είμαστε όλη μια οικογένεια και ο Μάνος μπήκε πολύ γρήγορα σε αυτό το κλίμα. Έλα ρε φίλε. Μια χαρά είναι ο χυμός, Είναι πολύ καλό παιδί. Έχει χαβαλέ. Αγωνιστικά είναι υδραυλικός, θα έλεγα. Στρίβει εύκολα. Ξέρει πάρα πολύ καλή μπάλα. Και έχουμε αρχίσει και τον φοβόμαστε να μας πάρει τη θέση. Νομίζω μοιάζει περισσότερο με τον Μανολά. Πολύ όμορφο. Είναι πολύ καλό τρεπάνι. Ωραίος. Πάρα πολύ ωραίος. Ξέρει τι πρέπει να κάνει, αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Του κάνουμε ένα δυνατό μαρκάρισμα και πέφτει λες και είναι μίγα. Στα video games είναι αχτύπητος. Δεν μπορεί να το συναγωνιστεί κανένας. Αλλά μέχρι εκεί. Φύγει από εδώ. Ο φόβος και ο τρόμος μπορούν τον αντιπάλων. Ω, Γιάννης Μανιάτης. Καλώς. Γιώλης. Και τρέχει μες στο γήπεδο. Με έχει ξεφτυλίσει. Να πανηγυρίσω κι εγώ μια φορά. Αν περιμένεις να βάλεις γκολ, ναι, πραγματικά δεν πανηγυρίσεις, οπότε ξέρεις κάτω τώρα. Ένα. Πάμε. Τι έπασε τώρα? Δεν παίζει άλλο. Δεν ξέρω για ποδοσφαιριστής, αλλά στα video games είναι ανίκητος. τέλεια. Φοβερός παίχτης. Είμαι έκπληκτος από τις ικανότητές του. Εγώ προσωπικά είναι τιμή μου που είναι συμπαίκτης μου. Γενικά είναι η ψυχή της παρέας. Πάντα μας δυσκολεύει στις προπονήσεις. Κανένας παίκτης δεν μπορεί να το μαρκάρει, δεν πηγαίνει καν κοντά του, γιατί με την τεχνική του σε αφήνει με ανοιχτό το στόμα. Είσαι καλός. Κοίτα, έτσι φαίνεται.
Ποιος το έχει πει? Εγώ τον απολαμβάνω όταν τον έχω συμπαίχτη. Σίγουρα πάντως θα αγωνίζεται σε μια top ομάδα γιατί είναι ένας top ποδοσφαιριστής. Πρέπει να βελτιώσουμε λίγο την τεχνική του, γιατί έτσι δεν πάμε πουθενά. Φτερό στα πλάγια, πάρα πολύ γρήγορος, στρίβει εύκολα. Τώρα λίγο την τελική προσπάθεια πιστεύω πρέπει να βελτιώσουμε, γιατί δεν βάζει γκολ, είναι δύσκολος. Πρώτη φορά τον ακούω. Δεν μου λέει κάτι το όνομά του, θα πρέπει να μας δείξει κάποια πράγματα για να αρχίσουμε να τον θυμόμαστε. Τις ευκαιρίες θα πρέπει να τις πάρει μόνος του. Πρέπει να δουλέψει πολύ και να σοβαρευτεί, γιατί τον βλέπω λίγο περίεργο. Είναι μια μεγάλη προσπάθεια από όλους και ο Μάνος ο Σέργιος δεν περισσεύει. Δουλευταράς, όσες φορές και αν τον περάσεις, βρίσκεται πάντα μπροστά σου. Σίγουρα δυναμώνει, είναι ένας από εμάς. Είμαστε όλοι ίσοι σε αυτή την προσπάθεια. Δεν νομίζω ότι θα παίξει, αλλά τουλάχιστον θα μας βοηθήσει στο ξενοδοχείο, μας δώσει ψυχολογία. Στον πάγκο μπορεί να λέει κανένα ανέκδοτο. Έχεις τίποτα κανένα καλό ανέκδοτο? Είναι δύο κόμενες. Ναι, ήταν πασίγνωστος. Έκανε θράψεις στις εθνικές ομάδες μικρές. Στη μεγάλη δεν ξέρω τι θα κάνει, θα δούμε. Θέλει πολλή δουλειά. Τον μάρκαρα μια φορά στην προπόνηση και κατάλαβα ότι ναι, βουτάει περισσότερο από όσο πρέπει. Και αυτό δεν είναι καλό. Εντάξει, για μας ίσως και να είναι. Μπορεί να πάρουμε κανένα πέναλτι που να μην υπάρχει, αλλά εντάξει. Στη Βραζιλία πρέπει να έρθει γιατί θα νιώθει σαν το σπίτι του. Είναι από το Ρίο, αντίριο. Πάμε, Μάνο. Πάμε καλά, γερά. Έτοιμος. Έτοιμος. Coach. Κάνε αυτό που ξέρεις καλύτερα από όλους. Τράπεζα Πειραιώς. Χρυσός χορηγός της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου.